Μια διοργάνωση, έναν διαγωνισμό ο οποίος θα πραγματοποιηθεί, θα αφορά νέες ιδέες, καινοτόμες ιδέες σε νέων ανθρώπων για νέες επιχειρήσεις. Γενικά πολλή νεότητα έχει να πέσει σε αυτό το διαγωνισμό. Μου επιτρέπετε αυτό το λόγο και σας ευχαριστώ πολύ που είστε σήμερα κοντά μας. Ο κύριος Παναγιώτης Μανούρης, ο Διευθύνων Σύμβουλος του Ιδρύματος Νεολαίας και Διαβίου Μάθησης, διότι αυτό το οποίο ετοιμάζεται είναι εξαιρετικό. Προφανώς έχετε δει ότι υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και ανταπόκριση και γι' αυτό το λόγο ανακοινώσατε πριν από λίγο καιρό τον πρώτο πανελλήνιο διαγωνισμό καινοτομίας και νεανικής επιχειρηματικότητας. Καλημέρα σας, κυρία Μπουσδούκου, και χρόνια πολλά σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Είναι ακριβώς έτσι. Μάλιστα, τυχαίνει με τον κύριο Κουτουβέλη προηγουμένως να έχουμε ξανασυνεργαστεί σε παρουσιάσεις που κάναμε σε startup επιχειρήσεις. Γιατί είναι μια startup επιχείρηση, ναι, είναι μια από τις σοβαρές πρωτοβουλίες που κάνουν οι νεολαίοι, και το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι οι επιχειρήσεις αυτές δεν είναι απλά success story. Οι άνθρωποι έχουν ξανά προσπαθήσει, έχουν αποτύχει, έχουν πετύχει στη συνέχεια. Πήραμε την πρωτοβουλία αυτή ως νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου με την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας και όχι μόνο, της Αντιπροσωπείας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Ελλάδα και του Γραφείου Ενημέρωσης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Υπάρχει η συμμετοχή και της ελληνικής εταιρείας νεοφυών επιχειρήσεων. Κάνουμε τον διαγωνισμό αυτό με στόχο να προβάλλουμε την νεανική καινοτομία και επιχειρηματικότητα. Σε ποιους απευθύνεστε? Απευθυνόμαστε σε νέους από 16 μέχρι 35 χρονών. Και όπως καταλαβαίνετε, από τα 18 και κάτω θα πρέπει να υπάρχει πάντα ο κηδεμόνας, ο οποίος θα είναι στη διαδικασία αυτή και στην απονομή σε περίπτωση που προκριθεί των βραβείων. Από 18 και πάνω δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Η συμμετοχή αναφέρεται σε φυσικά πρόσωπα και σε συμπράξεις φυσικών προσώπων και σε νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου και δημοσίου δικαίου και συμπράξεις επίσης τέτοιων νομικών προσώπων, αρκεί στα νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου και δημοσίου δικαίου να είναι πρωτοβουλίες που έχουν γίνει την τελευταία χρονιά. Ακριβώς για να μιλάμε για το νεοφυές. Ποια θα είναι τα βραβεία? Τα βραβεία θα είναι για τους 5 νικητές, τους πρώτους, θα είναι από 5.000 ευρώ, δηλαδή σύνολο 25.000 ευρώ σε χρήμα. Αλλά δεν είναι μόνο αυτά. Είναι οι 8 πρώτοι, θα έχουν τη δυνατότητα από 3 έως 6 χρόνια, 3 έως 6 μήνες, να φιλοξενηθούν σε, όπως λέμε, κυψέλες επιχειρηματικότητας, χώρους συνεργατικότητας, αν θέλετε, στους οποίους θα τους παρέχεται δωρεάν το mentoring, οι διαδικασίες συμβουλευτικής. Είναι σημαντικό για τις επιχειρήσεις αυτές να είναι σε χώρους που πέρα από τη στέγαση να τους παρέχονται τέτοιου είδους υπηρεσίες. Θα είναι σε κάποιους από τους καλύτερους συνεργατικούς χώρους, όπως το Orange Grove, το Foundation, The Cube Athens και το Collab Athens. Επίσης θα υπάρχουν κάποια δώρα από την Sony Ελλάς. Μάλιστα. Και επίσης να μην ξεχάσω να πω ότι θα έχουμε κάποια σεμινάρια, μια σειρά από υπηρεσίες και σεμινάρια με το Athens Information Μέχρι Technology. πότε, κύριε Μανούρη, μπορούν να δηλώσουν συμμετοχή όσοι ενδιαφέρονται? Μέχρι 30 Απριλίου. Είναι από 10 Μαρτίου έχει ξεκινήσει μέχρι 30 Απριλίου. Μάλιστα. Και από 1η Μαΐου μέχρι 19 θα έχουν γίνει οι απαραίτητες διαδικασίες. Είναι 3 στάδια που θα ακολουθηθούν. Ηλεκτρονικά θα υποβάλουν τις αιτήσεις τους. Θα γίνει ένας πρώτος διαχωρισμός και εκεί, με αυτό το virtual mentoring ουσιαστικά, θα υπάρχουν οι κριτές οι οποίοι θα δώσουν πληροφορίες για το πώς θα γίνει το δεύτερο στάδιο σε αυτούς που θα προκριθούν. Εκεί θα επανυποβάλουν τις προτάσεις και θα βγουν για να γίνει η δεύτερη φάση. Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μανούρη. Περιμένουμε να γίνει αυτός ο διαγωνισμός και με πολύ μεγάλη χαρά, το συνηθίζουμε εδώ στην εκπομπή, να φιλοξενήσουμε κάποιους από τους νικητές, νέους ανθρώπους, οι οποίοι δεν το βάζουν κάτω και παρά τα όσα δύσκολα και παρά την όση μιζέρια υπάρχει, προσπαθούν και κάποιοι τα καταφέρουν κιόλας, χωρίς να είναι καθόλου εύκολο. Αυτός είναι και ο στόχος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή σας